Εσένα δεν σε έχω ακούσει ποτέ. Δεν τραγουδάω πολύ ωραία. Υπάρχει λόγος που δεν με άκουσες. Α, τέλεια. Σε παρακαλώ όμως, κάνε μου αυτή τη χάρη και τραγούδα μου λίγο. Πάμε. Στην LA, στην LA, εκείνη μόνο ξέρει και μέσα της τα κλαίει. Στην LA, στην LA, εκείνη μόνο ξέρει και μέσα της τα κλαίει. Στην LA. Ωραία, Γιώργο Καμπουτζίδη. Ναι, νομίζω. Βρήκα τον τίτλο του δίσκου σου. Άσθμα. Το άσθμα. Δεν είναι. Όχι το άσθμα, το άσθμα ασθμάτων είναι. Μα είσαι τόσο άσχετος. Ο άνθρωπος χρησιμοποιεί διαφραγματική αναπνοή σαν ηθοποιός που είναι για να τραγουδήσει και εσύ του λες για άσθμα. Δεν ήρθε καθόλου. Ρίξε ένα intake πάλι αυτό το. Ρίχ το άλλη μία. Είδες, αυτό αγαπητά μου. Περίμενε, θέλω να το κάνεις καθαρά, Γιώργο Καμπουτζίδη, για να το ρουφήξει, να το τοιχογραφήσει εδώ ο ηχολήπτης μου και να μπορώ να παίζω την αναπνοή σου κάθε μέρα. Σε παρακαλώ. Α, μάλιστα. Πάμε στον αέρα, πάμε.